Γεια σας. Το όνομά μου είναι Χρήστος Πουρδαλάκης και θα επιχειρήσω να περιγράψω αυτά που δείχνουν οι εικόνες και συγκροτούν ένα βίντεο που σκοπό του έχει να περιγράψει τη μέθοδο που κατασκευάζουμε στο εργαστήριό μας, το μάνικο των οργάνων που κατασκευάζουμε. Το ενισχυτικό μέσο που θα χρησιμοποιήσουμε για να του προσδώσουμε ακαμψία είναι το carbon. Αρχικά θα ζητήσω να επιστρατεύσετε την υπομονή σας απέναντι στους ερασιτεχνισμούς του βίντεο αυτού, γιατί δεν είμαστε επαγγελματίες ούτε στο γύρισμα, ούτε στις εικόνες, ούτε και στη φωνοληψία. Το σπικάζ γίνεται χωρίς κείμενο και έτσι μπορεί να υπάρξουν σαρδάμ, επαναλήψεις ή αστοχίες στη διατύπωση. Αυτά τα πρώτα πλάνα που θα δούμε, όπως είναι η διαμόρφωση του καράουλου με τη σέγα εδώ που κάνει ο Θοδωρής, καθώς και το κόλλημά της σε ένα μάνικο χωρίς κόντρες, που θα το διαδεχτεί αυτό το πλάνο, αυτά δεν χρειάζονται επεξηγήσεις και έτσι θα εκμεταλλευτώ το κενό των επεξηγήσεων που δεν χρειάζονται, γιατί είναι γνώριμα σε όσους κάνουν όργανα αυτά, τα στάδια, για να δώσω μια περιγραφή του αντιμετώπιση προβλήματος, δηλαδή να δώσω λίγο την εικόνα της φύσης του προβλήματος που καλείται να αντιμετωπίσει το ανθρακόνημα, καθώς και μια σύντομη ιστορική αναδρομή για το τι λύση έχει δώσει η οργανοποίηση στο πρόβλημα της ευκαμψίας, της διαστασιακής αστάθειας που εμφανίζει το μάνικο. Όλα οφείλονται βασικά στο ανισότροπο του υλικού, δηλαδή το ξύλο είναι ένα ανισότροπο υλικό και μάλιστα πέραν αυτής της ιδιότητάς του, έχει και την ιδιότητα να απορροφά και να αποδίδει νερό στο περιβάλλον. Έτσι, όταν βρεθεί σε ένα υγρό σχετικά περιβάλλον, δεσμεύει νερό στην κυταρική του δομή, εμφανίζοντάς το ως όγκο, ως μεγέθυνση του όγκου του. Αντίστροφα, όταν βρίσκεται σε ξηρότερο περιβάλλον από αυτό που είχε, αποδίδει το νερό αυτό στο περιβάλλον, εμφανίζοντας μια συρρίκνωση του μεγέθους του. Αυτά έχουν ως αποτέλεσμα να χάνεται η επιπεδότητα της σταστιέρας. Και έτσι μιλάμε για το λεγόμενο σκεύρωμα ή αντισκεύρωμα, που είναι δύο αλλοιώσεις της επιπεδότητας της σταστιέρας. Η μοναδική ή μάλλον η κυριότερη μέθοδος για την ενίσχυση της ακαμψίας του μάνικου μέχρι τις αρχές του 20ου αιώνα, δηλαδή μέχρι τη δεκαετία του 20, ήταν η τοποθέτηση σκληρότατου ξύλου ενός ή περισσότερων κομματιών στο κέντρο της αξονικής συμμετρίας του μάνικου, το οποίο πράγματι ενισχύει την ακαμψία. Ωστόσο, αυτή η λύση δεν αποδεικνύεται επαρκής, γιατί πάλι χρησιμοποιεί για την ενίσχυση του μάνικου υλικού που είναι και αυτό το ίδιο ευεπίφορο σε αλλοιώσεις όπως τα υπόλοιπα ξύλα που συναποτελούν το μάνικο. Έτσι, η τεχνική της εφαρμογής της ρυθμιζόμενης βέργας αλουμινίου, που είναι μια αμερικανική πατέντα κατοχυρωμένη στο όνομα του Επαμεινώντα Σταθόπουλου το 1928, ήταν μια επανάσταση στην εποχή της, που φάνηκε πως έδινε λύση στο πρόβλημα της σταθερότητας, εφόσον με ένα σχετικά απλό μηχανισμό μπορούσε να επαναφέρει στο επίπεδο την ταστιέρα και να αποκαταστήσει την αλλίωση. Ωστόσο, και αυτή η λύση εμφανίζει κάποιους περιορισμούς. Ένας από αυτούς είναι πως το μέταλλο του αλουμινίου, και ιδιαίτερα τα παλιά κράματα αλουμινίου, προσθέτουν βάρος στο μάνικο, κάνοντας το περισσότερο δύσχρηστο. Ένα άλλο ελάττωμα είναι πως τα τριβόμενα μέρη της βίδας που ρυθμίζουν από καιρό σε καιρό την επιπεδότητα εμφανίζουν φθορά μετά από ένα μέγιστο αριθμό ρυθμίσεων, κάνοντας τη δυνατότητα ρύθμισης άκυρη, αδύνατη. Η αλλαγή μιας βέργας σε ένα μάνικο είναι μια καθόλου ασήμαντη περιπέτεια για το βίο του οργάνου και την οικονομική του συντήρηση. Από τότε που πρωτοεφαρμόστηκε η βέργα έως σήμερα, έχει τύχει πολλών τεχνικών βελτιώσεων ως προς το κράμα και ως προς τη λειτουργικότητα της βίδας της, έτσι ώστε ως σήμερα να εξακολουθεί να είναι μια αξιόπιστη λύση. Δεν πάβει όμως να επιβαρύνει έστω και κατελάχιστο η παρουσία του μετάλλου ηχητικά το όργανο και να έχει την ανάγκη συνεχών ρυθμίσεων. Αυτά τα δύο αμετάθετα μειονεκτήματά της την καθιστούν λιγότερο ελκτική λύση από τα ανθρακονήματα, και αυτό φυσικά κατά τη γνώμη μου. Έτσι, στα τέλη της δεκαετίας του 1990 εφαρμόστηκαν στις κιθάρες αρχικά στην Αμερική τα καινούργια τεχνικά υλικά που ήταν οι ράβδοι ανθρακονημάτων. Τα ανθρακονήματα ως υλικά από τότε εξελίχθηκαν, ενισχύοντας τη δυνατότητα της ακαμψίας τους. Εξασφαλίζουν πλεονεκτήματα έναντι των προηγουμένων μεθόδων, όπως για παράδειγμα το ότι το ειδικό τους βάρος είναι πολύ κοντά στο ξύλο και έτσι δεν επιβαρύνει το μάνικο. Ένα άλλο
κέριο πλεονέκτημα είναι ότι δεν χρειάζονται ποτέ ρύθμιση. Κρατούν μόνιμα και σταθερά το μάνικο στην ευθεία που το έχουμε ορίσει. Μέχρι τώρα δεν έχουμε μιλήσει για τα μειονεκτήματα που εμφανίζουν τα ανθρακονήματα έναντι των υπολείπων μεθόδων. Ένα από αυτά, όχι το σημαντικότερο, το υψηλό τους κόστος. Τα εξελιγμένα ανθρακονήματα, τα οποία σημειωτών εμφανίζουν ακαμψία πολλαπλάσια του χάλιβα, είναι αρκετά ακριβά. Το σπουδαιότερο μειονέκτημα όμως σε σχέση με τις υπόλοιπες μεθόδους είναι πως πράγματι τα ανθρακονήματα χρειάζονται εφαρμογή τεχνολογίας αιχμής. Χρειάζεται να εφαρμοστεί με πολύ μεγάλη λεπτομέρεια κάθε προδιαγραφή που δίνει ο κατασκευαστής, είτε της κόλλας είτε των ίδιων των ανθρακονημάτων, προκειμένου να αντιλήσουμε όλα τα αγαθά της ακαμψίας που προσφέρουν. Εδώ βλέπουμε στο πλάνο που ολοκληρώνεται την πρώτη ύλη, το μάνικο δηλαδή, το καράουλο συνδεδεμένο με ένα κομμάτι ξύλου χωρίς καμιά κόντρα, το οποίο θα αποτελέσει το υλικό για την εξέλιξη της εφαρμογής των ανθρακονημάτων. Η εμπλοκή μας με τα ανθρακονήματα ξεκίνησε από το 2002 και χάρη στην επινοητικότητα, ευρηματικότητα και αιμονή στην εξέλιξη και στη λεπτομέρεια που διαθέτει ο Γιάννης ο Κάτος, φτάσαμε στο σημείο να έχουμε ένα μάνικο που εμφανίζει τη μέγιστη δυνατή ακαμψία και είναι το μάνικο νεόριον, του οποίου τη μέθοδο κατασκευής παρουσιάζουμε στο υπόλοιπο βίντεο. Σε τούτη την επόμενη φάση της κατασκευής θα ασχοληθούμε με δύο υποενότητες εξέλιξης του μάνικου. Η πρώτη είναι η λειτουργία που ήδη βλέπετε στα πλάνα μας να εκτελείται από το CNC. Πάνω στην επιφάνεια που πρόκειται να κολληθεί η ταστιέρα δημιουργείται μία κλίση που, όπως βλέπετε, με απόλυτη λεπτομέρεια είναι σχεδιασμένη να δώσει μία προένταση, μία κλίση προς τα πίσω στο μάνικο, όπου από επίπεδο θα μεταβληθεί σε μια ελαφρώς καμπυλωμένη επιφάνεια που πρόκειται να υποδεχτεί την ταστιέρα. Αυτή η προένταση είναι διαφορετική από υλικό σε υλικό, από ξύλο σε ξύλο εννοώ. Δηλαδή στο συγκεκριμένο που είναι ένα μαόνι, είναι μετρημένη η καμπύλη και έχει ένα συγκεκριμένο βαθμό καμπύλωσης. Αν έχουμε πόπλαρ που είναι πιο μαλακό, θα κάνουμε μια διαφορετική καμπύλωση μεγαλύτερη. Αυτή η προένταση κρίνεται απαραίτητη και είναι απαραίτητο να είναι και μετρημένη, έτσι ώστε να μην έχουμε αποκλήσεις, είτε δηλαδή μια επιμονή του μάνικου να μένει προς τα πίσω όταν υποδεχτεί τις χορδές, είτε να είναι σκευρώμενο να είναι λιγότερη και οι χορδές να υπερνικούν αυτή την προένταση, την κίνηση προς τα πίσω που δίνουμε. Και η δεύτερη φάση φυσικά είναι η διάνοιξη ενός διαδρόμου, ο οποίος πρόκειται να υποδεχθεί τα ανθρακονήματα. Στο στάδιο αυτό διανοίγεται με τη βοήθεια του CNC ένας διάδρομος σχήματος ορθογωνίου παραλληλεπιπέδου κατά μήκος του άξονα συμμετρίας του μάνικου, όπως βλέπετε, ο οποίος διατρέχει το μάνικο από τη μία του άκρη, εκείνη δηλαδή που πρόκειται να προσαρμοστεί στον τάκο μελλοντικά στο όργανο, ως το σημείο που πρόκειται να τοποθετεί μελλοντικά ο ζυγός, ως την άλλη άκρη προς το καράουλο. Αυτός ο διάδρομος έχει ανάγκη σταθερής διάστασης, δηλαδή πρέπει να είναι σταθερή η διάστασή του, γιατί πρόκειται εκεί πέρα μέσα σε αυτό να μπουν τα ανθρακονήματα και να υπάρχει τέτοια ακρίβεια στη διάστασή του, ώστε ο περισσεύων χώρος από τα ανθρακονήματα που θα πληρωθεί με ρητίνη να είναι τόσος όσος χρειάζεται σύμφωνα με τις προδιαγραφές της κόλλας, ώστε το φιλμ της κόλλας να έχει συγκεκριμένο πάχος. Κάθε ρητίνη, ο κατασκευαστής της την συνοδεύει από χαρακτηριστικά πάχος του φιλμ σύνδεσης που πρέπει να έχει. Αν υπερβαίνουμε αυτό το πάχος σύνδεσης, θα έχουμε κάποια απώλεια στη σκληρότητα του φιλμ, άρα στη συνολική ακαμψία του μάνικου εν προκειμένου, ή αν δεν την υπερβούμε και έχουμε λιγότερο από όσο χρειάζεται, θα έχουμε αστάθεια στη συγκόλληση. Άρα και από εκεί άλλη απώλεια. Η σταθερότητα του πάχους του φιλμ και ο σεβασμός στις προδιαγραφές του κατασκευαστή χρήζουν πολύ μεγάλης ακρίβειας που μόνο ένα CNC μπορεί να δώσει.
Οι μέθοδοι που ως τώρα έχουμε μετέλθει, παραδείγματος χάρη στην αρχή όταν ξεκινήσαμε τα ανθρακονήματα, έχοντας άγνοια από την ανάγκη του σεβασμού παρόμοιων προδιαγραφών, μας οδήγησε στην απλή σκέψη να στερεώσουμε τα ανθρακονήματα με τη βοήθεια σφικτήρων ανάμεσα σε δύο ξύλα, όπως περίπου θα κάναμε με ένα σκληρό ξύλο κατά τον κλασικό τρόπο που βάζαμε κόντρες. Ωστόσο, αυτή η μέθοδος έδωσε αστάθεια στο πάχος της κόλλησης και αστάθεια στην ακαμψία τη μετέπειτα. Αργότερα δοκιμάσαμε με ρούτερ στο χέρι. Ωστόσο, καταλήξαμε για λόγους σεμβασμού των προδιαγραφών των κατασκευαστών στο CNC, το οποίο δίνει περισσότερο αξιόπιστη διάσταση, εφόσον η μέγιστη δυνατή απώλεια που έχει ανά μέτρο είναι περίπου 1/10 του χιλιοστού. Πρακτικά αμεληταίο και ανύπαρκτο. Στη συγκεκριμένη λοιπόν εφαρμογή βλέπουμε το CNC να διατρέχει από τη μία άκρη στην άλλη με το κοπτικό του το ξύλο και να προετοιμάζει το χώρο, ο οποίος έχει συγκεκριμένες και αυστηρά επαναλαμβανόμενες διαστάσεις, ο οποίος χώρος θα υποδεχθεί, όπως θα δούμε στα επόμενα στάδια, σε κάποια από τα επόμενα στάδια, το carbon και την κόλλα. Σε αυτό το κομμάτι του βίντεο θα σταματήσουμε να ασχολούμαστε με το μάνικο και θα ασχοληθούμε αποκλειστικά και μόνο με την ταστιέρα, με τη χάραξή της συγκεκριμένα. Πάλι εμπιστευόμαστε το CNC για τους λόγους που έχουμε αναφέρει, δηλαδή για την αξιοπιστία και τη δυνατότητα της επαναληψιμότητας της κοπής του. Ένα πλεονέκτημα πρακτικό θα αναφέρω, εκτός της αποστάσης των τάστων, τις οποίες τις εκτελεί με πολύ μεγαλύτερη ακρίβεια από το χέρι για τους λόγους που αναφέραμε προηγουμένως. Αποσπούμε ωφέλη στη σταθερότητα του μάνικου, αλλά και στην αξιοπιστία εν γέννης της κατασκευής της ταστιέρας, εφόσον το βάθος της χάραξης, το βάθος κοπής, είναι το ιδεώδες. Όταν εκτελείται η χάραξη με ένα πριόνι στο χέρι, δεν είναι πάντοτε βέβαιο ότι σε όλα τα τάστα θα χαραχτεί το αυλάκι στο ιδεώδες βάθος που πρέπει και στο ίδιο. Άλλοτε είναι λίγο πιο ρηχό ή για ακρίβεια, για να μην είναι καλού κακού που λέμε, για να μην είναι ρηχότερο, το κάνουμε και λίγο πιο βαθύ. Με το CNC έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε το ιδεώδες βάθος καθ' όλο το μήκος της ταστιέρας. Βλέπουμε ότι η ταστιέρα λοιπόν έχει ολοκληρωθεί ως προς το διακοσμητικό της μέρος. Έχουμε τοποθετήσει και τα φιλέτα δεξιά-αριστερά της ταστιέρας και απλώς εκτελούμε τη χάραξη.
Στο σημείο αυτό έχουμε ολοκληρώσει το μάνικο με το διάδρομό του. Έχουμε τα ανθρακονήματα προετοιμασμένα, περασμένα με το διαλυτικό που μας δίνει η εταιρεία προκειμένου να αποκτήσει πρόσφυση καλή το ανθρακόνημα με την κόλλα. Είναι προετοιμασμένα έτοιμα τα ανθρακονήματα και μπαίνουν στο διάδρομο που είναι κατάλληλος για αυτά. Η ταστιέρα έχει χαραχτεί και πρόκειται να ακολουθεί με τον κλασικό τρόπο, δηλαδή με μια απλή ξυλόκολλα, προκειμένου Titebond, τοποθετείται το μάνικο ανάμεσα σε έναν νάρθηκα, ο οποίος από τη μια μεριά είναι αλουμίνιο χοντρό όπως βλέπουμε και από την άλλη ένα ξύλο. Σφίγγεται λοιπόν με πολύ μεγάλη δύναμη όσο γίνεται, προκειμένου να σφραγιστεί ο θάλαμος που περιέχει τα ανθρακονήματα που βάλαμε, χωρίς να υπάρχει κενό ή τρυπίτσα, ας πούμε, να είναι ένας σφραγισμένος αεροστεγής θάλαμος. Το αεροστεγές υποδέσος θα μας χρειαστεί για τα επόμενα βήματα. Γι' αυτό λοιπόν βάζουμε πολλούς φυκτήρες. Θυμίζω ότι έχουμε ένα θάλαμο που μέσα του έχουμε τα ανθρακονήματα, στα οποία δεν έχει πέσει καθόλου ακόμα σε ρητίνη εποξική για να συνδεθεί με το περιβάλλον ξύλο. Σε αυτό το στάδιο βλέπουμε επιτέλους να ετοιμάζουμε να πάμε προς την τελική ευθεία για τη συγκόλληση των ανθρακονημάτων με το ξύλο. Προετοιμάζουμε την κόλλα. Η κόλλα είναι εποξική ρητίνη 2 συστατικών και ετοιμάζουμε την ανάμειξή της σεβόμενοι απολύτως προδιαγραφές των αναλογιών που προσδιορίζει ο κατασκευαστής. Μια σχετικής ακριβίας ψηφιακή ζυγαριά θα βοηθήσει έτσι ώστε η ανάμειξη να έχει απόλυτη ακρίβεια. Στο σημείο αυτό χρειάζεται να θυμίσω πως η ανάμειξη πρέπει να γίνει με πολλή επιμέλεια, όχι μόνο ως προς τις αναλογίες, αλλά και ως προς την ομογενοποίηση. Πρέπει να επιμείνουμε ώστε να γίνει ένα απόλυτα ομοιογενές μείγμα η ρητίνη και ο σκληρυντής. Το συγκεκριμένο στάδιο που δείχνουμε τώρα θεωρώ ότι είναι ένα από τα πιο βασικά, τα πιο ουσιαστικά τμήματα στην κατασκευή του μάνικου νεόριων. Στην αρχή και στο τέλος, στα δύο άκρα του διαδρόμου, του στεγανού διαδρόμου που έχουμε δημιουργήσει και περιέχει τα ανθρακονήματα χωρίς ρητίνη, έχουμε δημιουργήσει δύο οπαίες, στις οποίες έχουμε στερεώσει κατάλληλα και αεροστεγώς δύο εύκαμπτους σωλήνες, διαφανείς περίπου όπως βλέπουμε, στη μία και στην άλλη άκρη. Όπως βλέπουμε εδώ τώρα, προετοιμάζουμε το μάνικο να το βάλουμε σε αυτό το ορθογώνιο παραλληλεπίπεδο κουτί, το οποίο έχουμε λάβει μέριμνα να είναι και αυτό αεροστεγές. Βλέπουμε ότι η μία άκρη του σωλήνα μέσα από μια αεροστεγή διάταξη σαβαλβίδα που είναι, βγαίνει προς τα έξω ο σωλήνας και επιτρέπει το μάνικο να βρίσκεται σε αυτή την αεροστεγή περίμετρο που ορίζει το κουτί. Ομοίως, τέτοια προσαρμογή κάνουμε και στην άλλη άκρη του σωλήνα του εύκαμπτου. Βλέπουμε την άλλη άκρη, η οποία μπαίνει μέσα στο μάνικο, στην ουραία θέση του μάνικου, στην πίσω θέση, εκεί που δείχνει τώρα η κάμερα, και η άλλη άκρη πάλι με παρόμοιο τρόπο από μια αεροστεγή βαλβίδα βγαίνει και κλείνεται πλέον το μάνικο σε έναν αεροστεγή θάλαμο. Η προέκταση, το κομμάτι του σωλήνα που μένει σε αυτή τη θέση, ευθύς αμέσως πάλι βλέπουμε ότι προσαρμόζεται με τον ίδιο τρόπο, με έναν αεροστεγή μηχανισμό, στην υποδοχή όπου θα προσαρμόσουμε, όπου θα λειτουργήσει η αντλία αναρρόφησης. Τώρα τοποθετούμε το μάνικο με λίγο περισσότερη ακρίβεια για να παρακολουθούμε τη ροή του υγρού. Βλέπουμε την πρόσφυση του σωλήνα
σε μια αεροστεγή υποδοχή, το μανόμετρο το οποίο θα παρακολουθεί την υποπίεση που θα ασκήσει η αντλία του κενού, και από την άλλη άκρη του μάνικου ο άλλος σωλήνας είναι έτοιμος για να μπει μέσα στο ποτηράκι, στο δοχείο δηλαδή, που έχουμε την κόλλα. Έχουμε αρχίσει την άντληση της κόλλας. Το μανόμετρο βλέπουμε πως αρχίζει να δημιουργεί υποπίεση και υπάρχει μία απορρόφηση από τη μεριά του σωλήνα του τμήματος που είναι εγκύτερα στην αντλία. Δημιουργείται μια υποπίεση στο εσωτερικό όλης αυτής της διάταξης, με αποτέλεσμα να βλέπουμε πως ο κάδος με την κόλλα συνεχώς θα μειώνεται. Φεύγει λοιπόν κόλλα από το σημείο αυτό και με το σωλήνα αυτό τον ημιδιαφανή περνάει στο εσωτερικό και πληρεί μέχρι κάθε γωνιά, κάθε σημείο του κενού του διαδρόμου που έχουμε δημιουργήσει με τη ρητίνη. Εδώ ίσως να μην διακρίνεται πολύ καθαρά, άρα σιγά σιγά το υγρό ρέει μέσα από το σωλήνα λόγω της υποπίεσης και γεμίζει το χώρο. Εδώ πρέπει να προσέξουμε μία λεπτομέρεια. Βλέπουμε πώς ταξιδεύουν μέσα από τον ημιδιαφανή σωλήνα οι φυσαλίδες και ο τελευταίος αέρας που έχει εγκλωβιστεί μέσα στο διάδρομο. Βλέπουμε δηλαδή ότι στραγγίζεται και η τελευταία φυσαλίδα, κάτι που κρίνουμε ως απαραίτητο προκειμένου να έχουμε μία στατική συνέχεια. Οποιαδήποτε εγκλωβισμένη ποσότητα αέρα μέσα στο φιλμ της κόλλας και στο ανθρακόνημα είναι πιθανόν να δώσει στατική ασυνέχεια στο μάνικο. Εδώ έχουμε να δείξουμε τον κυλινδρισμό, πώς εμείς το κάνουμε. Τον κυλινδρισμό πώς το κάνουμε στο εργαστήριο. Πάλι το κάνουμε με τη βοήθεια του CNC. Ο κυλινδρισμός αυτός είναι η πραγματοποίηση ενός τρισδιάστατου μοντέλου, όπως παρακολουθούμε στην άλλη οθόνη, η οποία εκτελεί τον κυλινδρισμό του μάνικου κατά τον ιδανικό τρόπο. Δηλαδή η ευθεία, ας πούμε, της εφαπτωμένης του κυλίνδρου είναι πραγματική ευθεία, δεν υπάρχει αυτή η ανομαλία, ας πούμε, που μπορεί να δώσει ο χειροποίητος τρόπος. Ωστόσο δεν είναι απαραίτητο, είναι ανεκτό. Νομίζω ότι θα λειτουργούσαν τα ανθρακονήματα ακόμα και με το χέρι αν κυλινδρίζαμε το μάνικο. Ωστόσο είναι προτιμητέος αυτός ο τρόπος γιατί έχει πλεονέκτημα στην ακρίβεια, άρα και κάποια μικρή συμβολή στη σταθερότητα του μάνικου.
Και με τη φάση αυτή ολοκληρώνουμε το μάνικο, δημιουργώντας στην άκρη του το κατάλληλο σχήμα, έτσι ώστε να δημιουργήσουμε μια σταθερή και γερή πρόσφυση μελλοντικά προς το σκάφος. Με τη βοήθεια ενός κοπτικού, το οποίο έχει τραπεζοειδές σχήμα, μιας χελιοειδονοουράς όπως λέμε πρακτικά, δημιουργούμε το σημείο του μάνικου, το οποίο πρόκειται να ενωθεί με σταθερό τρόπο με το σκάφος. Και πάλι εδώ χρησιμοποιούμε CNC, προτιμώντας την σταθερότητα και την ακρίβεια των διαστάσεων που επιτυγχάνουμε, έτσι ώστε όταν ενωθεί το μάνικο με το σκάφος να έχουμε την τελειότερη δυνατή πρόσφυση. Και πράγματι αυτό πετυχαίνεται, αλλά δεν είναι κάτι που αφορά τα ανθρακονήματα ακριβώς και δεν υπάρχει λόγος να σας το δείξουμε. Ωστόσο, και αυτό το στάδιο θα μπορούσε να είναι ένας άλλος πρακτικός τρόπος που έχει ο καθένας, προκειμένου να επιτύχει τη σύνδεση και να λειτουργούν τα ανθρακονήματα και η ακαμψία τους με τον ίδιο τρόπο. Δεν είναι απαραίτητο δηλαδή, αυτό το σημείο δεν προσδίδει κάτι ιδιαίτερο στη σταθερότητα των ανθρακονημάτων, παρά μόνο στη σταθερότητα της πρόσφυσης του μάνικου με το σκάφος. Απλώς το δείχνουμε επειδή εμείς έτσι κάνουμε αυτή τη μέθοδο, με αυτόν τον τρόπο και αυτά τα στάδια εφαρμόζουμε στο μάνικο νεώριον. Έχουμε ολοκληρώσει πια με το μάνικο ό,τι έχουμε να κάνουμε. Δηλαδή έχουμε δημιουργήσει το διάδρομο, έχουμε βάλει μέσα τα ανθρακονήματα, έχουμε σφραγίσει το διάδρομο, τον έχουμε γεμίσει με τη μέθοδο του κενού με κόλλα, έχει στερεοποιηθεί η κόλλα, έχουμε στρογγυλέψει το μάνικο και τώρα σε αυτό το στάδιο κάνουμε μία δοκιμή, προσομοίωση δηλαδή των τάσεων που πρόκειται να δεχτεί το μάνικο πάνω στο όργανο. Στη μέγενη στερεώνουμε το μάνικο ακριβώς στο σημείο που πρόκειται στο όργανο να είναι συνδεδεμένο με το ηχείο. Η μέγενη δηλαδή παίζει το ρόλο του τάκου. Το μάνικο όπως βλέπουμε είναι στρογγυλεμένο και χωρίς τα τάστα, ενώ είναι χαραγμένη η ταστιέρα, και με έναν ημάντα που συνδέουμε στην άκρη του καράουλου για να έχουμε τη μεγαλύτερη δυνατή ροπή, θα επιτύχουμε την προσομοίωση των τάσεων των χορδών. Έχουμε μετρήσει δηλαδή το άθροισμα των τάσεων που ασκούν οι χορδές κουρδισμένες πάνω στο μάνικο και με τη βοήθεια ενός ψηφιακού δυναμόμετρου εφαρμόζουμε την ίδια και λίγο μεγαλύτερη δύναμη για να δούμε τις αντοχές, τη δυνατότητα παραμόρφωσης που έχει το μάνικο όντας ολοκληρωμένο. Ωστόσο, το στάδιο του ελέγχου αυτό γίνεται χωρίς να έχουν τοποθετηθεί τα τάστα και με στρογγυλεμένο το μάνικο για τους εξής δύο λόγους. Ο πρώτος από αυτούς είναι το ότι εφόσον απουσιάζουν τα τάστα από τις αυλακώσεις, δεν έχουν μπηχτεί ώστε να σφινώσουν και να προδώσουν μεγαλύτερη ακόμα ακαμψία στο μάνικο, έχουμε κατά κάποιον τρόπο το πιο ανυπεράσπιστο μάνικο, χωρίς δηλαδή τις σφήνες, τον ρόλο που παίζουν τα τάστα όταν μπήγονται μέσα στο ξύλο, χωρίς δηλαδή την παραπάνω ασφάλεια που παρέχει το τάστο καθώς μπήγεται και σφινώνει μέσα στο ξύλο. Και επίσης ένας δεύτερος λόγος που κάνουμε σε αυτό το στάδιο χωρίς τάστα τον έλεγχο αυτό είναι επειδή έχουμε τη δυνατότητα να διορθώσουμε τυχόν αποκλίσεις από την αρχική προένταση που έχουμε προσδώσει στο μάνικο. Εφαρμόζουμε μια στιγμιαία τάση, μια σύντομη τάση πάνω στο μάνικο, το οποίο δεν έχει τάστα. Βλέπουμε ότι ανταποκρίνεται θετικά,
ότι η διαγωγή του είναι καλή, ότι είναι σταθερό, ίσο, δεν παρουσιάζει κάποια βλάβη, ότι όλα πήγαν καλά, και προχωράμε στη σύνδεσή του με το ηχείο για να προχωρήσει το όργανο. Όταν μπουν και τα τάστα, η ακαμψία είναι ακόμη μεγαλύτερη, γιατί οι σφήνες, το πόδι του τάστου, όπως είπαμε, καθώς μπήγεται μέσα στο ξύλο, δημιουργεί μεγαλύτερη ακόμα ακαμψία προς τη μεριά του σκευρώματος. Κάθε ένα μάνικο που θα συνεχίσει τη διαδρομή του και θα ενωθεί με το σκάφος περνάει από αυτό το τεστ, από αυτό τον έλεγχο στατικής αντοχής. Έτσι εξασφαλίζουμε τη σταθερότητα των μάνικων που γίνονται όργανα, και είναι ένας από τους κυριότερους λόγους αυτό το στάδιο του ελέγχου που μας επιτρέπει να υποστηρίξουμε την κάπως ασυνήθιστη εγγύηση που δίνουμε περί μόνιμης σταθερότητας του μάνικου χωρίς κανένα χρονικό περιορισμό. Στα νέα αυτά πλάνα βλέπουμε πάλι το μάνικο να είναι τετραγωνισμένο. Ο λόγος που το δείχνουμε έτσι είναι γιατί θέλουμε να ολοκληρώσουμε την εικόνα της κατασκευής του, δείχνοντας πώς εμείς καρφώνουμε τάστα. Κανονικά η διαδικασία του περάσματος των τάστων γίνεται σε ένα στρογγυλεμένο και τεσταρισμένο μάνικο, ελεγμένο δηλαδή ως προς την ακαμψία του από τον τεχνικό έλεγχο που δείξαμε στην προηγούμενη ενότητα. Ωστόσο, για λόγους εποπτικούς θα δείξουμε πώς ακριβώς περνάμε εμείς τα τάστα, και κάποιος άλλος που θέλει να ακολουθήσει μια παρόμοια μέθοδο θα ευκολύνεται σε ένα τετραγωνισμένο μάνικο. Γι' αυτό το λόγο το δείχνουμε σε ένα τετραγωνισμένο μάνικο που είναι εκτός της συνήθους γραμμής παραγωγής μας. Λοιπόν, σε πρώτη φάση απλώς στερεώνουμε τα τάστα με ένα απλό κτύπημα του σφυριού, κομμάτι-κομμάτι, όπως βλέπουμε από το πρώτο ως το τελευταίο. Και με αυτή την τελευταία ενότητα ολοκληρώνουμε το σχηνοτενές βίντεο αυτό για την κατασκευή του μάνικου Νεόριον, έτσι όπως αποφασίσαμε να το βαφτίσουμε. Βλέπουμε την πρέσα να εργάζεται και να σφινώνει τα τάστα στην οριστική τους θέση. Σε αυτό το σημείο θέλω να πω πως κατά τη γνώμη μου η πρέσα υπερέχει έναντι της παραδοσιακής μεθόδου του καρφώματος με το σφυρί, εξαιτίας του ότι δεν τραυματίζει τη φυσική καμπύλωση που έχει το τάστο από πάνω. Φυσικά, εμείς στα τάστα θα επέμβουμε με λίμα και θα ξαναστρογγυλέψουμε, ωστόσο καλό είναι να μην έχουμε δεσμεύσεις, να μην έχουμε δηλαδή λακκούβες από το κτύπημα το μεταλλικό του σφυριού, έτσι ώστε να έχουμε πιο τέλεια επιφάνεια να επεξεργαστούμε. Ένα άλλο πλεονέκτημα της πρέσας έναντι του σφυριού ίσως είναι το ότι αποφεύγουμε αυτό το φαινόμενο του τραμπαλίσματος κατά κάποιο τρόπο.
Όσοι οργανοποιοί έχουμε ταλαιπωρηθεί με αυτό θα καταλάβουν τι θέλω να πω, καθώς χτυπάμε το τάστο σε μια του γωνιά να στερεωθεί, να σφινωθεί, να καρφωθεί, βλέπουμε ότι πιθανόν η άλλη του πλευρά να ξεκαρφώνεται. Αυτό το σφάλμα, αυτή η δυσκολία του τραμπαλίσματος αποφεύγεται εντελώς με την πρέσα. Τώρα που ολοκληρώθηκε το βίντεο, θα ήθελα να κλείσω την αποφώνηση με κάποιες ευχές. Εύχομαι οι τεχνικές ιδέες, οι λεπτομέρειες που δίνονται σε αυτό το βίντεο να φανούν χρήσιμες σε οποιονδήποτε συνάδελφο θέλει να ωφεληθεί από αυτές. Και κυρίως με την ευχή κι άλλοι συνάδελφοι να ανοίξουν το σεντούκι που ζηλότυπα φυλάμε με μυστικά και ιδέες που έχει ο καθένας και τις κρατάει για το δικό του εργαστήριο. Θα ήθελα να λειτουργήσει αυτό το βίντεο σαν μια παρακίνηση και για όποιον νομίζει και αισθάνεται ασφαλής, έτσι ώστε να μοιραστεί το υλικό του με άλλους και να ωφεληθούμε όλοι από όλους. Και κυρίως όλοι μαζί να ωφελήσουμε την ελληνική οργανωπία, την τόσο γοητευτική αυτή τέχνη που εξασκούμε.